πάρε, όχι αυτό το intro. Καλησπέρα Σάντο, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλησπέρα, όλα καλά, εσύ? Όλα καλά. Σε έφερα σήμερα εδώ να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Είμαστε λίγο πριν το opening και θέλουμε να μάθουμε κάποια πράγματα για εσένα. Πείτε μου. Πρώτα απ' όλα, ένα πολύ πρόσφατο σκηνικό που διατάραξε όλο το community ήταν αυτό που έγινε μεταξύ των Dex και εσένα, που χωρίσατε, μαλώσατε, όπως θες πες το. Πες μας λίγα λόγια γι' αυτό. Με τον Dex περάσαμε μια περίοδο που υπήρχαν κάποιες διαφωνίες και αλλαγές στο ownership του project. Ήταν περισσότερο θέμα για το πώς βλέπαμε κάποια πράγματα εμείς και βασικά εγώ με τον Bannister κυρίως και όχι ο Dex. Έτσι λοιπόν κάτσαμε, το συζητήσαμε σαν ομάδα, λύσαμε ό,τι υπήρχε και πλέον είμαστε όλοι ξανά μαζί. Με ένα κοινό στόχο να ανοίξουμε ένα όσο το δυνατόν καλύτερο σερβερ γίνεται. Αυτή τη στιγμή πάντως δεν ασχολούμαστε με το τι έγινε τότε, αλλά με το να ολοκληρώσουμε το project και να προσφέρουμε στον κόσμο που μας περιμένει εδώ και πόσο καιρό την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Τέλειο. Σε είδαμε από developer να πήγες σε owner. Πώς έγινε αυτό? Κοίτα, ξεκίνησα developer γιατί αυτό ήταν το κομμάτι που μου άρεσε περισσότερο. Στην πορεία όμως άρχισα να ασχολούμαι περισσότερο με το server, να ασχολούμαι με το community κτλ. Να παίρνω αποφάσεις μαζί με την ομάδα και έτσι ήρθε ο ρόλος του owner. Με τα builds ασχολείσαι έτσι, όχι με τα scripts. Τα builds καθά. Και σε ποιο κομμάτι είναι τα builds? Είναι όλα έτοιμα, ας πούμε? Ναι, μπορούμε να πούμε ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι από το θέμα builds και του map. Έχουν μείνει μόνο κάποια τελευταία fixes και μικρές αλλαγές που πάντα υπάρχουν πριν ανοίξει ένα server. Αλλά γενικά όλα είναι στη θέση τους. Εσύ εκτός από owner, παύλα developer, ασχολείσαι και με τα μαγαζιά, δηλαδή δίνεις μαγαζιά, φτιάχνεις μαγαζιά. Σωστά. Τώρα πόσα μαγαζιά έχουν δοθεί? Έχουν δοθεί 13 μαγαζιά ακριβώς. Και γενικά πώς βλέπεις όλη αυτή τη φάση με τα μαγαζιά που έχει και Vesop, έχει Για και μένα, Clouds? για μένα το civilian κομμάτι, δηλαδή τα μαγαζιά και αυτά, είναι εξίσου σημαντικά όπως και το criminal, να σου πω. Θέλω να μπορούν, θέλω να μπορούν τα company bosses να απολαμβάνουν το roleplay τους όπως θα το απολάμβανε και ένας criminal χωρίς να ασχολείται με παρανομίες κτλ. Θέλω να μπορεί κιόλας να περάσουν καλά στο server και αυτή την επιχείρηση που έχουν να την αξιοποιήσουν με το καλύτερο να τον μπορούν. Πιστεύεις οι civilian θα έχουν το ίδιο κίνητρο να παίξουν criminal με σχέση στο civilian? Ενώ ότι μπορεί ένας civilian να βλέπει ότι σαν criminal βγάζει περισσότερα λεφτά, έχει περισσότερη δράση, ενώ ένα civilian μπορεί να βγάζει λεφτά, αλλά σίγουρα βγάζει λιγότερο από το criminal και είναι και πιο βαρετή και χωρίς δράση η δουλειά του. Κοίτα, αυτό που θέλω να κάνω γενικά σε όλο το server είναι τα πάντα να είναι σχεδόν αξιότιμα. Δηλαδή, ο criminal μπορεί να βγάζει τόσα θα βγάζει και ο civilian. Βέβαια θέλει δουλειά και από τον ίδιο, όχι μόνο να τα έχει όλα στο πιάτο. Πρέπει να προσπαθεί, θα τους έχουμε κάποια συστήματα, κάποια game passes, κάποια rewards ανά μήνα για το καλύτερο μαγαζί, με τα οποία θα μπορούν να εξασφαλίσουν το μαγαζί τους και να βάλουν π.χ. γκάρας κτλ. Θα το δεις στην πορεία. Άρα θα έχει πολλά scripts και το civilian κομμάτι. Ναι, ναι. Τώρα, όπως είπα και πριν, περιμένουμε το grand opening. Πόσα άτομα πιστεύεις θα πιάσει στην πρώτη μέρα του grand opening? Κοίτα, δεν μου αρέσει να λέω αριθμούς γιατί ποτέ δεν ξέρεις πώς θα είναι η πρώτη μέρα πάντα. Αυτό που μπορώ να σου πω πάντως είναι ότι το ενδιαφέρον που βλέπουμε είναι πολύ μεγάλο και πιστεύω ότι θα έχουμε ένα πολύ δυνατό grand opening με αρκετό κόσμο μέσα από την πρώτη στιγμή. Ναι. Έγινε και αυτό το σκηνικό με το update της Roblox, το verification age. Ο Dex μας είπε ότι θα περιμένει πιο λίγα άτομα λόγω αυτού του update. Εσύ τι γνώμη έχεις για αυτό το update? Και που είδαμε ένα server παραλίγο να κλείνει. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι μας τα χάλασε λίγο η Roblox τώρα τελευταία. Έβαλε ένα update λίγες μέρες πριν ανοίξουμε και όχι μόνο για το δικό μας game και για άλλα τα χάλασε.
Εμείς σαν ομάδα πήραμε την απόφαση να το ανοίξουμε 16+, και στην πορεία, άμα η Roblox κρίνει σωστό όλο αυτό, θα το κάνει για all ages. Αλλιώς θα πρέπει αναγκαστικά όσοι θέλουν να μπουν να κάνουν ένα account 16+, και να μπουν στο server. Θέλω να μου πεις μια γνώμη για τον Dex και τον Wanted. Ο Wanted είναι ένας πολύ καλός scripter. Έχω συνεργαστεί καιρό μαζί του. Ο Dex είναι επίσης ένα άτομο το οποίο θα σου κρατήσει στο community. Κρατάει στο community εδώ και πολύ καιρό. Και μετά από πολλούς ακομούς και διαφωνίες, είμαστε πάλι μαζί, οπότε... ναι. Θέλω να μας πεις τι έγινε με τον Logan. Κοίταξε, με το Logan υπήρχαν κάποια πράγματα τα οποία δεν συμφωνούσε, τα οποία επίσης κατανοώ. Μετά από τις συνεχείς τσακωμούς και αλλαγές, δεν του άρεσε αυτό, και από ό,τι κατάλαβα βαρέθηκε και τα παράτησε. Μπορεί στο μέλλον να τον ξαναδούμε όμως. Εσύ με το Logan και γενικά μόνο σου είχες ανοίξει στο παρελθόν και άλλους servers. Δεν είχαν ανοίξει, απλά τους είχες στο πρόγραμμα να ανοίξουν. Και εν τέλει δεν άνοιξαν. Πιστεύεις ο Dangerous με σχέση τους προηγούμενους servers σου, όπως Crystal Roleplay, θα είναι πιο καλός? Φυσικά. Έχει περισσότερα άτομα, μεγαλύτερο hype, μεγαλύτερα πράγματα σε θέμα developing, μεγαλύτερη ομάδα σε θέμα management και owners, οπότε πιστεύω είναι πολύ μεγάλο αυτό που ετοιμάζουμε. Ο Dangerous γενικά ένα πολύ μεγάλο θετικό που έχει είναι ότι έχει πολύ community που ενδιαφέρεται. Βλέπουμε ας πούμε καθημερινά να μιλάνε άτομα στο off topic, βλέπουμε να ενδιαφέρονται σε calls κλπ. Είδαμε επίσης ότι έχετε δώσει πολλές θέσεις management. Είδαμε πρόσφατα και ένα καινούριο, τον community manager, τον Black Signal, έτσι λέγεται, σωστά? Σωστά. Πες μας μια γνώμη για αυτόν. Κοίταξε, εγώ το παιδί δεν το ήξερα παλιότερα, τον σύστησε ο Dex. Είδαμε τα κριτήριά του, κάθισαμε, μιλήσαμε και τον βάλαμε. Όσο αυτό για τις θέσεις στο management, έχουμε ήδη 7 managers, καθώς το community, όπως είπες, μεγαλώνει όσο πάει και μεγαλώνει, και θέλουμε να είμαστε από την κάθε μεριά καλυμμένοι. Ο καθένας να έχει μια δικιά του ειδικότητα και να την αναλαμβάνει αυτός. Εκτός από το management, έχετε και ένα development team. Είσαι φυσικά εσύ μέσα σε αυτό και ποια άλλα άτομα είναι? Είναι ο Wanted που είναι ο scripter, είναι ο Lix που είναι ο car developer, φτιάχνει τα αμάξια μας. Είναι ο Steph που ασχολείται με τον μποτάκι. Αυτό βασικά δεν είναι κάτι στο στούντιο, είναι θέμα bot. Είμαστε αυτοί οι 4. Ο Lix που είναι car developer είναι πολύ ξεχωριστό αυτό. Δεν έχουμε ξαναδεί car developer. Εσύ έχεις δει τα αμάξια που φτιάχνει. Πώς σου φαίνεται η δουλειά του? Κοίτα, για πρώτη φορά που βλέπω car developer στο Roblox, έχω να πω ότι κάνει αρκετά καλή δουλειά. Θα φέρει πολύ ωραία αμάξια στο server. Και στο σύντομο μέλλον θα έρθουν πάρα πολλά αμάξια τα οποία δεν έχουν ξαναδεί σε κανένα άλλο Roblox server. Και ο Steph είχε βγει από το Dangerous και τώρα πρόσφατα ξαναμπήκε. Πώς το βλέπεις αυτό το παιδί? Κοίταξε, όταν είχε μπει, εγώ δεν ήμουν στο server. Είχαμε βγει. Πιστεύω πως η δουλειά του που είναι να κάνει με τον bot την κάνει καλά. Έτσι κι αλλιώς αυτή είναι η ειδικότητά του, δεν το βάλω για κάτι άλλο. Θέλω να μας πεις αν στο game θα υπάρξουν bugs ή τώρα λύνονται όλα. Κοίταξε, για να βρεθούν τα bugs, θα βάλουμε τα staff σε λίγες μέρες για να τεστάρουν το game. Ας ελπίσουμε να βρουν όσο δυνατόν πιο πολλά bugs γίνεται, ώστε στο opening οι παίκτες να απολαύσουν το game με το 100% που μπορούν και χωρίς να κολλάνε. Βέβαια, σε ένα τόσο μεγάλο game
υπάρχει πιθανότητα να υπάρξουν bugs, αλλά αυτό που ελπίζουμε είναι από το 100% να υπάρξει 5-10% το bugs. Το θέμα των FPS το έχετε κοιτάξει καθόλου? Ναι, μέχρι στιγμής τα FPS είναι πολύ καλά. Έχουμε δοκιμάσει και από PC τα οποία δεν άνοιγαν το Roblox ούτε με αίτηση. Σχεδόν. Και το game αυτή τη στιγμή έχω να πω ότι πιάνει πολλά FPS. Δηλαδή οι παίκτες θα το απολαύσουν πάρα πολύ καλά. Και ας έχουν και ένα κακό PC, ας το πούμε. Λοιπόν, Δεν ε, τρέχουμε. πώς βλέπεις το Dangerous News του Δοτόρ? Κοίτα, έχω παρατηρήσει ότι τα παιδιά κάνουν πολύ καλή δουλειά. Έχω μιλήσει και με τον Δόρ, μου έχει πει ότι θα φέρει πολλά νέα πράγματα, τα οποία μου άρεσαν πρώτη ιδέα. Επίσης, κάθισα και του μίλησα για όλο αυτό που είχε γίνει με το σερβερ και τις αναταράξεις. Όσοι μια συγγνώμη από μένα, το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να τους φτιάξω ένα custom build μες στο game, ώστε να μπορούν να παίζουν και αυτοί το RP τους και να κάνουν podcast όπως αυτό εδώ. Άρα ισχύει ότι μέσα στο game θα υπάρξει Dangerous News κτίριο. Ισχύει. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε, Σάντο, για την παρουσία σου. Θα τα πούμε στο Grand Opening. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.